Με μηχανοκίνητη πορεία έφτασαν στο κέντρο του Ηρακλείου, έξω από την περιφέρεια Κρήτης, στην πλατεία Ελευθερίας, με λυσοκόμοι από όλο το νησί που συμμετείχαν στις πανελλαδικές κινητοποιήσεις σήμερα, ζητώντας από την πολιτεία στήριξη και μια σειρά μέτρων για να μην αφανιστούν. Η Μελισσοκομική Κρήτη δίνει το παρόν στις πανελλαδικές κινητοποιήσεις, όπου έχουν αποφασιστεί από όλους τους συλλόγους και από την Ομοσπονδία Ελλάδας. Διεκδικούμε συγκεκριμένα αιτήματα, ζητούμε άμεσα αποτελέσματα για τη συνέχεια του επαγγέλματό μας και την επιβίωση της Μελισσοκομείας και στην Κρήτη και σε όλη την Ελλάδα. Σημειώνοντας ότι τα κόστη έχουν πολλαπλασιαστεί και οι ανάγκες δεν αφήνουν περιθώριο ούτε για επιβίωση, οι Μελισσοκόμοι του νησιού εξήγησαν ότι η έλλειψη ουσιαστικής στήριξής τους και ταυτόχρονα η κλιματική αλλαγή δεν αφήνει περιθώρια για να ελπίζουν ότι οι συνθήκες θα μπορούσαν άμεσα να βελτιωθούν αν δεν υπάρξουν γενναίες αποφάσεις. Με την πολιτική που ακολουθεί η κυβέρνηση, η Μελισσοκομεία οδηγείται σε πλήρη αφανισμό. Έχουμε και τα θέματα τα καιρικά, οι καιρικές συνθήκες, οι οποίες είναι τις περισσότερες χωριές πολύ, δεν είναι καθόλου ευνοϊκές, αλλά πιο πολύ βαλόμαστε από την πολιτεία. Αν θέλουν να μας βοηθήσουν να πάμε λίγο παραπέρα, μήπως η κλιματική αλλαγή είναι μια σκάλα, κάτι που περνάει. Να μας βοηθήσει τουλάχιστον να κρατήσουμε το ζωικό κεφάλαιο, να προχωρήσουμε τα επόμενα χρόνια αν φτιάξουν. Ένα επιπλέον ζήτημα που έθεσαν και που τόνισαν ότι τους πλήττει κατάφορα ήταν οι ελληνοποιήσεις και η νοθεία μελιού, που καθιστούν έναν επιπλέον κρίσιμο παράγοντα που σταθερά και γοργά τους οδηγεί σε αδιέξοδο. Η κατανάλωση μελιού στην Ελλάδα είναι υψηλότερη από την παραγωγή. Τελικά υπάρχει ένα πλεόνασμα ελληνικού μελιού και που πουλιάται έτσι κι αλλιώς σε φτηνές τιμές. Και είπαμε, ονοείται, τι τρώει ο κόσμος. Μελισσοκόμοι από όλη την Κρήτη πραγματοποίησαν συγκέντρωση διαμαρτυρίας στο Παγκρίτιο Στάδιο, από που ξεκίνησαν τη μηχανοκίνητη πορεία τους προς το κέντρο της πόλης, στέλνοντας μήνυμα ότι δεν θα υποχωρήσουν μέχρι να εισακουστούν από την πολιτεία. Σήμερα κάνουμε κάτι ξεχωριστό εμείς οι Μελισσοκόμοι. Σίγουρα είμαστε αγρότες, σίγουρα είμαστε στον ίδιο χώρο δράσης. Ο Μελισσοκόμος είναι ο τελευταίος τροχός της αμάξης αυτή τη στιγμή. Δεν φαινόμαστε πουθενά, δεν υπάρχουμε στην ΚΑΠ, δεν επιδοτούμαστε. Ό,τι κάνουμε το κάνουμε από μόνοι μας. Γι' αυτό περιμένουμε την πολιτεία να ανταποκριθεί στα αιτήματά μας άμεσα, αλλιώς θα αφανιστούμε. Ούτε επιδοτήσεις έχουμε, ούτε τουλάχιστον έχουμε κάτι στάνταρ. Όπως παίρνουν όλοι οι υπόλοιποι αγρότες.